Με πάθος που περίσσευε και δύναμη ανεξάντλητη, η νίκη Βόλου έφτασε στο πολυπόθητο τρίποντο στο χθεσινό μάτς κόντρα στην επανομή. Οι Κιανόλευκοι προερχόταν από μια δύσκολη εβδομάδα λόγω αρνητικών αποτελεσμάτων, φρόντισαν όμως να βάλουν τέλος στη μέτρια πορεία και ξαναπάτησαν γκάζι με στόχο την κορυφή, την οποία πλησίασαν και απέχουν μόλις ένα βαθμό. Η νίκη ήταν καλύτερη σε όλη τη διάρκεια του μάτς και προηγήθηκε με τον Ντάνισιτ στο 20 λεπτό, τέρμα το οποίο κράτησε ως το τέλος. Ένα παιχνίδι που εμείς σαν ομάδα εντάξει θέλαμε να τα κερδίσουμε. Ήταν κάτι δύσκολο. Με ένα παίκτες λιγότερο, με φάσεις που και ακόμα είχαμε 2-3, αλλά βεβαίως είχα και η πρώτη φορά στη αγώνα είχε και το αντίπαλο μας. Πρώτο απ' όλα θέλω να πω καλό ήρθαμε στη σπίτι μας, γιατί και κόσμος και φίλαθλοι και παίκτες μας πρώτη φορά παίξαμε εδώ μετά 2 μήνες και γενικά το Νίκη Βόλου έχει παίξει εδώ μετά 9 μήνες. Δεν είναι εύκολο να πρώτη φορά παίζεις εδώ, δεν είναι εύκολο να παίζεις πρώτη φορά ούτε έκανες ούτε μία προπόνηση. Διαμαρτυρίες των φιλοξενουμένων για το ακυρωθέν τέρμα, αλλά και η κόκκινη κάρτα που αντίκρισε ο Άγγελος Διγκόζης δεν ήταν ικανά να χαλάσουν την κιανόλευκη γιορτή 3.000 οπαδών. Στόχος από εδώ και πέρα είναι η ομάδα να συνεχίσει να δείχνει το ίδιο καλό αγωνιστικό πρόσωπο και να παίρνει το τρίποντο σε κάθε παιχνίδι.